να αποσπάσουν ένα μεγάλο χρηματικό ποσό ήταν οι ένοπλοι ληστές οι οποίοι χτύπησαν σήμερα το υποκατάστημα της Εμπορικής Τράπεζας στη Χερσόνησο. Οι ληστές ήταν οπλισμένοι και άκρως επικίνδυνοι αφού δεν είχαν τον παραμικρό ενδιασμό να πυροβολήσουν. Αστυνομικοί του τμήματος Χερσονήσου σπέβδουν λίγο αργότερα στο σημείο. Οι καραμπίνες, οι ληστές και οι όμηροι θα μπορούσαν να είναι πραγματικοί, αν δεν αποτελούσαν μέρος γυρισμάτων για λογαριασμό τηλεοπτικής εκπομπής. Το σημείο ήταν ακριβώς το ίδιο. Οι ληστές πιστοί στο ραντεβού τους. Μόνο που επρόκειτο για γυρίσματα τηλεοπτικής εκπομπής που πραγματοποιήθηκαν σήμερα στο ίδιο υποκατάστημα όπου πριν από 4 χρόνια, το Σεπτέμβρη του 1998, σημειώθηκε ληστεία. Ανυποψίαστοι περαστικοί έμειναν άναυδοι όταν παρακολούθησαν σκηνές καταδίωξης στη Χερσόνησο. Παρόν πάντα ο τηλεοπτικός φακός, ο οποίος καλύπτει καρέ-καρέ την αναπαράσταση της ληστείας. Η Κρήτη TV βρέθηκε στο παρασκήνιο των γυρισμάτων της τηλεοπτικής εκπομπής με θέμα ανεξιχνίαστες υποθέσεις, η οποία βγαίνει στον αέρα σε 10 περίπου ημέρες και θα παρουσιάζεται από τον κορυφαίο αστυνομικό συντάκτη Πάνο Σόμπολο. Πολύ αληθοφανή μου φάνησε και εγώ τρομοκρατήθηκα λίγο έτσι όπως είδα. Τι άλλο. Σαν να ήταν πραγματική ληστεία. Ναι. Ο σκηνοθέτης δίνει οδηγίες στους υποτιθέμενους ληστές, αστυνομικούς και κομπάρσους, οι οποίοι συμμετείχαν στα γυρίσματα. Αστυνομικοί του τμήματος Χερσονήσου, ο πρώτος κυνηγετικός σύλλογος και απλοί πολίτες συμμετείχαν με αμείωτο ενδιαφέρον στην αναπαράσταση. Για όσους παρακολούθησαν τα γυρίσματα, η αδρεναλίνη εκτοξεύτηκε στα ύψη. Για λίγες στιγμές πίστεψαν ότι υπήρξαν μάρτυρες μιας πραγματικής ληστείας. Μάρτυρας και ο τηλεοπτικός φακός.